Γεια σας και καλώς ήρθατε στην Ακαδημία Οικοδεσποτών της Holido. Σε αυτό το βίντεο θα σας δείξουμε πώς να προσθέσετε τις πληροφορίες άφιξης των επισκεπτών στο λογαριασμό σας. Συνδεθείτε στο λογαριασμό σας στο Holido και επιλέξτε το κατάλημα για το οποίο θέλετε να προσθέσετε πληροφορίες άφιξης. Μεταβείτε στην καρτέλα Πληροφορίες άφιξης επισκεπτών. Είναι σημαντικό να γνωρίζετε ότι οι πληροφορίες που προσθέτετε εδώ θα αποσταλούν αυτόματα στους επισκέπτες μόλις κάνουν την κράτησή τους. Εάν δεν προσθέσετε πληροφορίες άφιξης, θα αποσταλούν μόνο τα στοιχεία επικοινωνίας σας. Αν δεν είστε εσείς το άτομο που θα υποδεχτεί τους επισκέπτες, πρέπει να ενημερώσετε τα στοιχεία επικοινωνίας, ώστε να αναγράφονται τα στοιχεία του ατόμου που θα τους υποδεχτεί, σε περίπτωση που προκύψουν προβλήματα κατά την άφιξή τους. Η προσθήκη αυτών των πληροφοριών είναι πολύ σημαντική για να εξασφαλίσετε την καλύτερη δυνατή εμπειρία για τους επισκέπτες πριν φτάσουν στο κατάλημά σας. Στην ενότητα Παραλαβή κλειδιών, προσθέστε πληροφορίες σχετικά με το πώς οι επισκέπτες θα αποκτήσουν τα κλειδιά του καταλύματός σας. Εάν διαθέτετε κουτί ασφαλείας για κλειδιά, μπορείτε να προσθέσετε τον κωδικό πρόσβασης εδώ. Στην ενότητα «Πώς να φτάσετε», προσθέστε όλες τις χρήσιμες πληροφορίες που μπορεί να χρειάζονται οι επισκέπτες, όπως το πώς να φτάσουν στο κατάλημά σας, πού να παρκάρουν αν υπάρχει χώρος στάθμευσης, ποιο λεωφορείο ή μέσο μεταφοράς να χρησιμοποιήσουν από το αεροδρόμιο και αν το κατάλημά σας είναι εύκολο να βρεθεί. Μπορείτε επίσης να προσθέσετε ώρες άφιξης σε αυτό το πεδίο. Αν χρειάζεται να ζητήσετε από τους επισκέπτες να προσκομίσουν έγγραφα για τις αρχές, μπορείτε να το αναφέρετε εδώ και να τους ζητήσετε να επικοινωνήσουν μαζί σας. Μόλις ολοκληρώσετε τις πληροφορίες, κάντε κλικ στο «Μετάφραση σε όλες τις γλώσσες» και επιλέξτε «Αποθήκευση». Οι πληροφορίες αυτές θα σταλούν αυτόματα στους επισκέπτες μόλις ολοκληρωθεί η κράτησή τους. Μπορείτε να προσθέσετε ή να αφαιρέσετε οποιαδήποτε πληροφορία οποιαδήποτε στιγμή. Η προσθήκη πληροφοριών άφιξης προσφέρει στους επισκέπτες μια θετική εμπειρία, καθώς γνωρίζουν όλες τις απαραίτητες λεπτομέρειες πριν φτάσουν στο κατάλημά σας. Ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε την Ακαδημία Οικοδεσποτών της Holido. Θα σας δούμε σύντομα σε ένα άλλο βίντεο.